Εγώ παίρνω τα μάξι. Όχι αυτό ρε, είναι λερωμένο ρε. Έλα, πιάστε να κάνετε ένα χιονάνθρωπο τώρα, έλα. Το έχει βγάλει. Έλα, πιάστε να κάνετε ένα χιονάνθρωπο να φύγουμε, άντε. Έλα, βοηθήστε τον. Πάρε να πάνε από το τέτοιο μέσα, από το αμάξι. Έλα, Λευτέρη, κάντε ένα χιονάνθρωπο. Κρύο κάνει, Κοίτα κι άλλη στη φτιάχνει. Άκρη, άκρη. Αυτό για σένα. Τελειώσουμε, έλα. Ελάτε να το τελειώσουμε για να φύγουμε να κοιτάξετε τι κάνει κρύο. Ο μονόφαλος. Μαμά, είσαι γάντια. Θα κουμπιστώσει. Άτσι. Γιάννη, σπάσε δυο κλαδιά από εκεί πέρα να τα βάλουμε χέρια, έλα. Άτσι. Φέρε μου ρε λίγο τα γάντια σου. Έλα βρε. Μύτη του βάζει. Όχι ρε. Δεν σπινά, παγώσατε. Άκρη, άκρη. Άκρη, φέρουμε λίγο το
βάλει την κουκούλα. Την κουκούλα βάλω στα χέρια μου. Στο κεφάλι σου ρε βλήμα. Τα χέρια μου. Έλα, να ορίστε, βαράστε φωτιά. Όχι, καπνίζει. Θα το βάλουμε για μαμάτια. Πάμε! Α, Άκη, βρες από πέρα και πετραδάκια να τα βάλουμε για μάτια. Εγώ να το φέρει και μου πεταστέρω. Μη! Μη! Λίμα! Κάτσε καλά. Μη! Όχι, μπορεί να φωνάζει, ρε, χαζόφυλλο καθαριστήρα! Άρη, θα σπάσει Έλα, έτσι! Πάντα πεταστέρω. Έλα, πες με λίγο το. Όχι, κάθεσαι, ναι. Ναι, για καπέλο. Μεγάλες εύκαιες, μεγάλες εύκαιες. Μεγάλες εύκαιες, βάλετε. Εντάξει, του πετάχτηκαν τα μάτια όξω. Έλα, σταθείτε μπροστά να εδώ. Μπροστά, έτσι να είστε μαζί. Έλα, Λευτέρη, μη περίμενε λίγο. Λευτέρη, έλα να σας βγάλω μια μαζί στον άνθρωπο, έλα, έτσι. Έλα, Λευτέρη.